Καταρχάς, επιτρέψτε μου να πω ότι είναι ένα έκτακτο περιφερειακό συμβούλιο, που τι σημαίνει το έκτακτο, ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, αυτό είναι υπαρκτό και μάλιστα διωγγούμενο, που σημαίνει ότι δεν αρκούμαστε σήμερα από μια απλή ενημέρωση, αλλά μέσα από αυτό το Περιφερειακό Συμβούλιο, από αυτή τη συνεδρίαση, παρουσία δε των άμεσα ενδιαφερομένων, θα έπρεπε να ληφθούν συγκεκριμένες αποφάσεις. Τελικά αυτό που βγήκε από τη σημερινή συνεδρίαση τι ήταν, για τα δεδομένα μάλιστα αυτής της βασικής πηγής εισοδήματος για τους ελαιοπαραγωγούς, είναι ότι οι απόψεις είναι αντικρουόμενες για το τι ακριβώς συμβαίνει. Υπάρχει τελικά ή δεν υπάρχει πρόβλημα. Γιατί οι ελαιοπαραγωγοί είναι στα κάγκελα και δίνουν άλλα στοιχεία και άλλα δεδομένα. Μήπως δεν γνωρίζουμε ή δεν μας βολεύει να δούμε την πραγματικότητα. Για μας, κύριοι συνάδελφοι, το πρόβλημα είναι διαχρονικό και κέριο, κυρίως για αυτούς που βιοπορίζονται από την ελιά. Και δεν είναι αν ο κύριος Γκατζανός ή όποιος Γκατζανός επιστατήσει στον ψεκασμό. Το πρόβλημα για μας είναι ουσίας, είναι κέραιο και αφορά σε αριθμούς συνεργείων, εργολάβων, εργαζομένων, αριθμοί που αποδεικνύουν το κάθε πέρσι και καλύτερα. Αποδεικνύουν ότι δεν υπάρχουν ή δεν επαρκούν χρήματα, οι προϋπολογισμοί είναι μικροί σε σχέση με τις ρίζες και τις ανάγκες, τα φάρμακα είναι λυπή, τα χέρια δεν φτάνουν. Και μήπως, κυρία Δίπλα, το ίδιο το κράτος, η συγκεκριμένη πολιτική που αποπνέει αδιαφορία ενισχύοντας όλη αυτή την αδιαφορία με την επιδοματική πολιτική, αποπροσανατολίζοντας το πραγματικό πρόβλημα που είναι η ανάπτυξη της πρωτογενούς παραγωγής, δημιουργεί τις συνθήκες για τους ίδιους τους ελαιοπαραγωγούς. Είχα, ξέρετε, κύριοι συνάδελφοι, εκτυπώσει τις τοποθετήσεις της λαϊκής εισπύρωσης διαχρονικά από το 2015 μέχρι το 2020 περίπου. Και αν είχαμε το χρόνο να σας διαβάσω τα βασικά του σημεία, θα διαπιστώνατε κι εσείς ότι τα προβλήματα είναι τα ίδια, παραμένουν και διωγγώνονται. Πάντα φωνάζαμε ότι το έργο της δακοκτονίας είναι μείζονος σημασίας για τη Λέσβο και τα άλλα νησιά μας και πρέπει να γίνεται ταυτόχρονα και συγχρονισμένα για να έχει αποτέλεσμα. Φωνάζαμε να αυξηθούν τα κονδύλια, οι προϋπολογισμοί και χαρακτηριζόμαστε και τώρα, σήμερα, γραφικοί. Φωνάζαμε να μην αναλαμβάνουν ιδιώτες εργολάβοι και βλέπουμε σήμερα το 22 το αποτέλεσμα. Φωνάζαμε και φωνάζουμε να γίνεται ο ψεκασμός από την περιφέρεια με μόνιμες προσλήψεις προσωπικού για να μην έχουμε άγονους διαγωνισμούς και να μπορούμε να ελέγχουμε το παραγόμενο έργο. Και εδώ να επισημάνουμε την ευθύνη της κυβέρνησης που καθορίζει τους χαμηλούς προϋπολογισμούς και τις μη προσλήψεις προσωπικού αλλά και τις ευθύνες της περιφέρειας που δεν διεκδίκησε και δεν διεκδικεί δυναμικά μαζί με τους ελαιοπαραγωγούς. Εμείς, κύριοι συνάδελφοι, λέμε ναι στις προσλήψεις, ναι στις νέες τεχνολογίες και τις νέες μεθόδους φαρμάκων και ψεκασμών παντού, ναι στην έρευνα, αλλά με σχεδιασμό, αύξηση των προϋπολογισμών, μόνιμες προσλήψεις στην περιφέρεια, ανάλογες των αναγκών για να έχουμε τοποθετό αποτέλεσμα. Θα πω από την αρχή τη βασική μας γραμμή. Δεν κάνουμε αντιπολίτευση, κάνουμε προτάσεις ώστε να λυθούν τα προβλήματα των ανθρώπων που τους αφορούν. Ακούσαμε πολλές φορές να μιλάνε σήμερα για σχέδιο. Όταν από το 19 μιλάμε για σχεδιασμό και ζητάγαμε να υπάρχει ολοκληρωμένο σχέδιο και για τα αγροτικά και για τα άλλα θέματα, μας λιδωρήσατε ότι κάνουμε ακαδημαϊκή συζήτηση και δεν κάνουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Τώρα μιλάμε για μελέτες που θα ξεκινήσουν το 23 και θα τελειώσουν το 26 για να μελετήσουμε. Όταν αυτά εμείς τα λέγαμε, μας κοροϊδεύατε και βέβαια δεν καταλαβαίνω γιατί αφού έχετε αυτή την άποψη θελήσατε να αναθέσετε στην παράταξή μας τη θέση του αντιπεριφερειακού σχεδιασμού. Αφού σχεδιασμό ούτε θέλετε, ούτε πρόκειται να κάνετε. Δεύτερο, δεν θα έπρεπε να γίνει συζήτηση αυτή σήμερα. Διότι είναι άνευ λόγου, την προκάλεσε ο κύριος Αμπαζής, πολύ καλά έκανε, αλλά όπως είπε και ο κύριος Κουφέλλος, δεν είμαστε ειδικοί να αποφασίσουμε. Θα έπρεπε πιθανότατα να καθίσουν οι ειδικοί στο τραπέζι και να μας φέρουν ένα σχέδιο στο οποίο να πούμε ναι ή όχι.
Έτσι. Αυτό δεν γίνεται και μας φέρετε να ακούσουμε απόψεις συγκεχημένες χωρίς πρόταση. Χωρίς πρόταση. Ο ρόλος του Υπουργείου. Υπόθηκαν ότι σχεδόν σε όλα φταίει το Υπουργείο. Εάν φταίει το Υπουργείο σε όλα, να βγάλουμε τότε μία απόφαση και να ζητάμε όλοι μαζί, όχι με ατομικές αλληλογραφίες, όλοι μαζί τι θέλουμε να αλλάξει από το Υπουργείο. Τίποτα. Καμία συζήτηση από αυτού. Και όταν αυτό το ζητήσαμε κατ' επανάληψη και για άλλα θέματα, μας λέτε λαϊκίζεται. Τώρα τι γίνεται? Το Υπουργείο φταίει, πετάμε τον μπαλάκι αλλού, εμείς δεν φταίμε. Τα λεφτά είναι λίγα, τα φάρμακα δεν ήρθαν στην ώρα τους, δεν μας δίνει σωστές οδηγίες, δεν δίνει αποζημιώσεις, μικρός προϋπολογισμός και όλα αυτά. Αυτά ας τα λέγαμε όλα στην αρχή και ας πηγαίναμε να τα διεκδικήσουμε, να γίνει αλλαγή του πλαισίου. Δεν το κάναμε. Και στα άλλα που πήραμε σχετικές αποφάσεις, πάλι δεν το κάναμε, διότι δεν θέλουμε να δυσαρεστήσουμε την κυβέρνηση. Το καταλαβαίνω πολύ καλά αυτό. Ο ρόλος της περιφέρειας, ποιος είναι? Ποιος είναι ο σχεδιασμός? Υπόθηκε από πολλούς. Τι έχει κάνει η περιφέρεια μέχρι τώρα? Απλώς αξιοποίησε την τριετή σύμβαση, την τριετή δυνατότητα να κάνει σύμβαση τριετή και τίποτα άλλο. Στα υπόλοιπα τίποτα. Ούτε κινητοποιεί, στα υπόλοιπα που εμφανίζονται ως προβλήματα, καμία κίνηση. Το δίκτυο, η έλλειψη νερού, το προσωπικό, καμία κίνηση. Καμία κίνηση. Πλήρης η ακινησία της περιφέρειας. Πλήρη η ακινησία της περιφέρειας και βαδίζει ανάλογα με το πρόβλημα που φαίνεται και όχι με το σχέδιο που έχει. Η πρόταση, γιατί δυστυχώς έχουμε την κακή συνήθεια να υποβάλλουμε προτάσεις. Ολοκληρωμένη πρόταση, η οποία πρέπει να έχει πάρα πολλά στοιχεία. Το έχουμε πει, το είχα πει και σε μία σύσκεψη για το γάλα και το τυρί πριν από 3 χρόνια, σε αυτή την αίθουσα. Δεν μπορούμε να δούμε, να αντιμετωπίσουμε τα θέματα αν τα βλέπουμε μεμονωμένα με βάση το πρόβλημα. Ολοκληρωμένη αντιμετώπιση του θέματος. Υπάρχει και το άρθρο του κυρίου Δεϊλόγκου πριν από 3 μέρες που λέει δεν θα τα λύσουμε εάν δεν τα δούμε ολοκληρωμένα. Και αυτό είναι. Από το χωράφι στο ράφι. Είπαμε ότι υπάρχουν καλά αποτελέσματα από κάποιους που κάνουν κάτι παραπάνω. Βγάζουν καλά λάδια γιατί φροντίζουν το κτήμα τους. Ναι. Και τι κάνουν στη συνέχεια? Πηγαίνουν μόνοι τους να κάνουν την προβολή. Γιατί η προβολή που κάνει η περιφέρεια είναι εντελώς άστοχη. Μίλησα με τους παραγωγούς αυτούς και μου είπαν ναι, εμείς πηγαίνουμε και πληρώνουμε μόνοι μας να κάνουμε προβολή των λαδιών μας, γιατί αυτό που πληρώνει η περιφέρεια είναι μία κοροϊδία και πηγαίνουν εκεί που δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Πόσες φορές τους ακούσαμε αυτούς και γιατί αυτό είναι απαραίτητο? Μα για να μπορέσουν να υπάρχουν κατάλληλα κίνητρα, και τα κίνητρα είναι οικονομικά σε όλα τα επίπεδα, πρέπει να πουλήσει καλά το λάδι του ο τυποποιητής για να μπορέσει να αμείψει καλά τον παραγωγό, να αμυθεί όλη η αλυσίδα κανονικά. Και αυτό είναι το κίνητρο και το ξέρουμε. Το κίνητρο δεν μπορεί να είναι ο ελαιόλαδος είναι σπουδαίος. Δεν είναι αυτό. Εάν δεν έχω να φάω, και την εποχή του 60 ήταν απλώς επιβίωση, δεν ήταν να βγάλει έσοδα ο μικροπαραγωγός. Λίγοι τα βγάζαν τα έσοδα τα μεγάλα. Οι υπόλοιποι επιβιώνανε στοιχειωδώς. Έτσι. Λοιπόν, μια πολιτική που είναι από το χωράφι στο ράφι θα έχει και αυτά που είπε και ο κύριος Γάλλος και τα υποστηρίζει και ο κύριος Κίζος, από τον οποίο ο συνάδελφος ο Θανάσης, από τον οποίο ζήτησα μία εισήγηση, να πάμε μαζί με τη φύση και όχι απέναντί της. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι βλέπουμε τις παρενέργειες του, όσο πηγαίνουμε κόντρα στη φύση βγαίνουν και πολλά άλλα πράγματα τα οποία δεν αντιμετωπίζονται. Άρα η συζήτηση περί βιολογικού ελαιώνα, αντί να τη βλέπουμε ως κατάρα, μήπως είναι η ευλογία και πρέπει να προχωρήσουμε εκεί και να αφήσουμε τα υπόλοιπα πίσω και να βρούμε τον τρόπο και του ψεκασμού και της κινητοποίησης των ανθρώπων, ενημέρωση του κοινού. Αντί η περιφέρεια να διαθέτει τόσες χιλιάδες ευρώ για τη δίθεν τουριστική προβολή, ας διέθετε τα ίδια χρήματα από τα μέσα ενημέρωσης της περιφέρειας που υπάρχουν στην περιφέρεια, να κάνει προβολή το τι πρέπει να κάνει, τι λέει ο κύριος Λαγουτάρης για τον ελαιώνα και πώς πρέπει να δουλεύουν. Να τα ακούνε κάθε μέρα, αντί να ακούμε πηγαίνετε στη Σάμμο για διακοπές. Να ακούνε κάθε μέρα
κάθε μέρα ότι στον Ελαιώνα πρέπει να πάνε εκεί. Γιατί να μην το κάνουμε? Πώς θα γίνει η ενημέρωση σήμερα το 2022, πώς θα γίνει αλλιώς, με τους μειωμένους γεωπόνους που δεν μπορούν να πάνε σε όλα τα καφενεία, γιατί έτσι γίνονταν παλιότερα, δεν γινόταν και διαφορετικά. Τώρα δεν τους έχουμε αυτούς. Έχουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης κάθε τύπου. Τα αξιοποιούμε? Όχι. Ανακύκλωση αποβλήτων. Παλιότερα συζητάγαμε τι θα κάνουμε τα απόβλητα νεοτριβίων. Και είχε βγει και η ιδέα ότι αυτά μπορούμε να χρησιμοποιηθούν για άρδευση. Γιατί δεν προχωράμε σε αυτό, αφού βλέπουμε εδώ και τα τελευταία χρόνια ότι δεν έχουμε νερό, δεν έχουμε βροχή όποτε τη θέλουμε. Άρα υπάρχουν πολλά στοιχεία. Το θέμα ποιο είναι? Και αυτό είναι το ζητούμενο. Να καθίσουμε αυτά τα στοιχεία, οι ειδικοί να καθίσουν, όχι εγώ, αλλά εγώ βλέπω ότι λέγονται όλα αυτά. Να καθίσουμε και να τα βάλουμε σε ένα σχέδιο που θα έχει αρχή, μέση και τέλος, για να μπορεί να γίνει η δουλειά όπως πρέπει. Και βέβαια, έτσι, όταν λέμε ότι θα δώσουμε και βγάζουμε φωτογραφίες, θα δώσουμε 1 εκατομμύριο για την βιολογική γεωργία, να το δίνουμε και όχι να μην το δίνουμε. Απλώς αρκούν οι φωτογραφίες που βγήκαν τότε για να δείξουν την εικόνα, αλλά μετά δεν δώσαμε τίποτα. Και δεν είναι η απάντηση ότι τα ζητήσαμε το Υπουργείο. Εδώ λέει θα τα δώσει η Περιφέρεια. Δεν είπε ότι θα τα ζητήσει από το Υπουργείο. Και αν ήθελε να τα ζητήσει από το Υπουργείο ο κ. Περιφέρειας, ο οποίος έφυγε τώρα, δεν αξίζει τον κόπο να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Έτσι έφυγε, κατά την προσφυλή του συνήθεια. Έτσι. Λοιπόν, να τα ζητάγαμε όλοι μαζί και να μας ζήταγε να πάμε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης όλοι μαζί. Αλλά αυτό το αποφεύγει και ξέρουμε ποιο λόγο το αποφεύγει. Το έχουμε πει κατά επανάληψη και συνεχίζει και το κάνει. Λοιπόν, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Χρειάζεται σχέδιο και όπου δεν είναι αρμοδιότητά μας, φωνή. Αυτό σημαίνει αυτοδιοίκηση. Μια συζήτηση για τον κλάδο της ελαιοκομείας θα έπρεπε να γίνεται τουλάχιστον μια φορά το χρόνο. Αν είμαστε σοβαρό όργανο που κάνει πολιτικό προγραμματισμό, μια φορά το χρόνο οφείλουμε να συζητάμε για ένα από τα σημαντικότερα αγροτικά προϊόντα που έχει αυτή η περιφέρεια. Κρατήστε το αυτό και ελπίζω στο μέλλον η Περιφερειακή Αρχή να μην οργανώνει τέτοιες συζητήσεις μια φορά την τριετία. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, το βασικό πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε στη δακοκτονία είναι η λιγοστή πόρη. 2,5 εκατομμύρια συνολικά για την περιφέρεια, αν δεν κάνω λάθος τώρα, 4,5 πριν 15 χρόνια. 600 εργάτες στη δακοκτονία τώρα, 2,000 εργάτες ψεκαστές το 2010. 15 γεωπόνοι τομεάρχες τώρα, 24 το 2010. Και κατά τα άλλα πανηγυρίζουμε γιατί αυξηθήκαν οι τομεάρχες από 13 σε 15. Με συγχωρείτε, αλλά αυτά τα πράγματα είναι πολύ πίσω από την πραγματικότητα. Μεγάλο πρόβλημα που φάνηκε από τούτη εδώ την κουβέντα, εγώ δεν πίστευα ότι υπάρχει τέτοια διάσταση, αλλά μεγάλο πρόβλημα που φάνηκε από τούτη εδώ την κουβέντα είναι ότι στην προσπάθεια η Περιφερειακή Αρχή να υπερασπίσει το όποιο έργο κάνει, που προφανώς κάνει έργο, και θα πω αργότερα γι' αυτό, δεν είμαι της άποψης να μηδενίζουμε τα πάντα, βάζει απέναντί της και τους παραγωγούς και τους ελαιοτριβείς και την τοπική αυτοδιοίκηση. Άκουσα απίστευτα πράγματα σήμερα εδώ για τους ελαιοπαραγωγούς. Και ως ελαιοπαραγωγός σας λέω ότι δεν δέχομαι τέτοιες προσβολές. Δεν είναι δυνατόν να προσβάλλονται έτσι οι άνθρωποι που είναι κάθε μέρα στο χωράφι. Και είναι τιμή τους που είναι στο χωράφι και τιμάνε και το ψωμί τους. Επιτέλους αυτή η κατάσταση. Επιτέλους. Αλλά εγώ δεν βάζω απέναντί μου ούτε τους γεωπόνους που εργάζονται στην δακοκτονία. Και είμαι βέβαιος ότι κάνουν φιλότιμα οι άνθρωποι τη δουλειά τους. Όπως την κάνουν και οι ψεκαστές φιλότιμα τη δουλειά τους. Όπως την κάνει και η Διεύθυνση Γεωργίας φιλότιμα τη δουλειά της. Αλλά όλοι αυτοί έχουν να δουλέψουν μέσα σε ένα πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο. Από τα όσα είπε ο κύριος Λαγουτάρης, βγαίνει αυτό το συμπέρασμα. Ότι είναι πολύ στενό το πλαίσιο μέσα στο οποίο πρέπει να εργαστεί και να γίνει η δακοκτονία. Γιατί είναι έτσι το πράγμα? Γιατί πολύ απλά οι κυβερνήσεις έχουν αποφασίσει ότι η δακοκτονία πρέπει να περάσει στα χέρια των ιδιωτών. Τι σημαίνει αυτό?
να σταματήσει να γίνεται συλλογικά, να πηγαίνει κάθε παραγωγός να παίρνει από μόνος του τα φάρμακα, να τα πληρώνει 10 φορές επάνω, να κάνει παραπανήσια μεροκάματα για να κονομάνε οι εταιρείες. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Με αυτό έχουμε να κάνουμε απέναντί μας. Και το ζητούμενο για την Περιφερειακή Αρχή είναι αν θέλει να βρεθεί απέναντι σε αυτό το πράγμα και να διεκδικήσει. Και προφανώς μια Περιφερειακή Αρχή που πέρσι τον Νοέμβριο έδινε συγχαρητήρια στον Υπουργό Γεωργίας που μας είχε έρθει εδώ στη Μυτιλήνη, είναι φανερό ότι δεν θέλει να διεκδικήσει τίποτα. Δεν υπάρχει διεκδίκηση με αυτόν τον τρόπο. Η διεκδίκηση, με συγχωρείτε, αλλά γίνεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Όταν βγαίνουν οι αγρότες στον δρόμο, είμαστε ως Περιφερειακό Συμβούλιο δίπλα τους. Κάνουμε αγώνα μαζί τους. Αυτά και σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Αδαμίδης. Θα μπορούσε να μιλήσει ο κύριος Αμπατζής, αν θέλετε, πρώτα για να... Δύο λεπτά. Άντε, άμα είναι για δύο λεπτά. Κύριε Αρώνη, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό το ότι έγινε η νήξη στην Οικονομική Επιτροπή να γίνει συζήτηση για την ελαιοκαλλιέργεια. Η όλη κατάσταση και η όλη συζήτηση έφερε στο επίκεντρο του Περιφερειακού Συμβουλίου το μοναδικό προϊόν το οποίο κρατάει ζωντανό τα 10 νησιά του Βόρειου Αιγαίου, διότι η ελαιοπαραγωγή ευτυχώς δεν είναι μόνο στη Μυτιλήνη. Είναι και στη Χίο, είναι και στην Ικαριά, είναι και στη Σάμο, είναι και παντού. Και έτσι πρέπει να το αντιληφθούμε. Νομίζω ότι είναι πολύ σωστή η πρόταση του Νίκου του Μανάβη, ότι πρέπει πολύ σύντομα να ξανακάνουμε μία συζήτηση πιο σχεδιασμένη, πιο ολοκληρωμένη, που να απαντά στα μεγάλα προβλήματα. Εγώ θα μείνω σε τούτη την κουβέντα που μου είπα χθες στα χωριά των μαστιχοχώρων, που δεν είναι μόνο μαστίχα, είναι και ελαιοπαραγωγή, ότι από τη στιγμή που έφυγε, αγαπητέ Πανάγο Κουφέλο, το λέω με όλη την καλή διάθεση, ο σχεδιασμός και η εκτέλεση της δακοκτονίας από τους παραγωγούς και πήγε στους ιδιώτες, χάθηκε η μπάλα. Είναι πολύ ξεκάθαρο, διότι φάνηκε και μέσα από τη συζήτηση ότι κάποιοι παρασύρθηκαν να ρίξουν το ανάθεμα στα κομμάτια του ΠΑΣ και όχι στην κυβέρνηση που έχει 27 ευρώ το μεροκάματο με ασφάλιστρα ογά. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Δυστυχώς, αγαπητέ Αντιπεριφερειάρχη της Αγροτικής Οικονομίας, υπάρχει μία σύγκρουση δύο αντιλήψεων. Η αντίληψη ότι μπορεί το κράτος να λειτουργήσει προς εποφελία του πολίτη και υπάρχει η αντίληψη ότι το κράτος λειτουργεί εποφελία του ιδιώτη. Και είναι ξεκάθαρο ότι δεν ήρθε στο νησί μας ο κύριος Παπαδέλης, τελειώνω αγαπητοί συνάδελφοι, ο κύριος Παπαδέλης για να κάνει βόρτα. Ήρθε για να αποκομίσει κέρδος. Όταν ξεκινάει το πρωί από τα μεστά και έρχεται στα ανένυτα το μεσημέρι, καταλαβαίνετε πόσα χωριά πέρασε και τι δουλειά έκανε. Λέμε μια τελευταία λέξη. Τα ίδια έκανε και ο συνεταιρισμός. Ορίστε κύριε... Τα ίδια έκανε και ο συνεταιρισμός. Τα ίδια έκανε ο συνεταιρισμός πριν τον Παπαδέλη. Αγαπητέ Πανάγο, και το λέω με όλο το σεβασμό, δεν είναι εκεί το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι σήμερα με πρωτοβουλία της Περιφερειακής Αρχής πρέπει να διεκδικηθεί η αποζημίωση στο ότι δεν θα έχουμε την παραγωγή για να ανασάνουν οι ελαιοπαραγωγοί, και δεύτερον πρέπει επιτέλους να γίνουν προσλήψεις προσωπικού επιστημόνων προκειμένου να στηρίξουν όλα αυτά τα οποία λέτε και τα οποία δεν βρίσκουμε το λόγο να μην τα θεωρούμε θετικά για το μέλλον της ελαιοπαραγωγής. Αλλά δεν μπορούμε να φύγουμε σήμερα απλά με μια ενημέρωση. Πρέπει να πάμε στον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης να στηρίξει
η Λέσβο και όλα τα νησιά. Στο διευκόν θα πας, στο διευκόν θα πάτε κύριε Αμπατζή, στο διευκόν θα πάτε. Ευχαριστώ αγαπητέ Αρώνη, πάντα θετικός. Λοιπόν, ο κύριος Αδαμίδης. Πρόεδρε, ευχαριστώ Κώστα μου. Ευχαριστώ Κώστα μου. Θα είστε καλά, καλό δρόμο Γιώργο. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνάδελφοι, δύο επισημάνσεις συμφωνώντας με τους προλαγίσαντες σε ό,τι αφορά τον τρόπο διεκδίκησης με επιστολές και μόνο χωρίς παραστάσεις, είναι προφανές ότι δεν μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα αλλάξει πολιτική. Απ' την άλλη μεριά, το γεγονός επίσης ότι κάποιοι παίρνουν παραπάνω λεφτά, είτε στην περίπτωση που αναφέρθηκε προηγούμενα της Κρήτης, είτε της Θεσπρωτείας, Συμμαθείας κτλ., σημαίνει ότι χρειάζεται περισσότερο προσωπική παρέμβαση και συνεργασία. Ο Γιώργος Λαγουτάρης είναι εκεί για να θυμάται παλιότερες εποχές με συνεργασίες με τον Αντώνογλου, όπου υπήρχαν και έξτρα λεφτά και περισσότερα, χωρίς να γίνεται το πρόβλημα βεβαίως. Και επίσης, ό,τι αφορά τα ντρόνς, να θυμίσω ότι ήρθαν ως συνέχεια της καταπολέμησης που είχαν γίνει για τις Ακρίδες Μαγιστράτη, που ήταν μια πάρα πολύ επιτυχημένη εφαρμογή και νομίζω ότι είναι ένα μέλλον το οποίο πραγματικά θα πρέπει να το δούμε θετικά. Δύο-τρεις κουβέντες σε σχέση με το τι γίνεται με τα φάρμακα. Εκείνο που πρέπει να καταλάβουμε, συνάδελφοι, είναι ότι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης τα φάρμακα, ενώ παλιότερα είχαν τρεις ουσίες τουλάχιστον παρέμβασης, αυτή τη στιγμή έχουν περιοριστεί στο σάξις κυρίως, που όπως ακούστηκε βιολογικό περισσότερο. Άρα πάμε σε έναν τρόπο καταπολέμησης περισσότερο βιολογικό και επομένως θα πρέπει να αναζητηθούν άλλοι τρόποι αυτή τη στιγμή και όχι χρηματικοί, γιατί χρήματα δεν πρόκειται να δοθούν παραπάνω, για να μπορέσουν να περιοριστεί ίσως το κόστος και να αλλάξει ο τρόπος των εφαρμογών. Θυμίζω ότι και ο Καολίγης, όπως αναφέρθηκε προηγούμενα, που έχει αποθετικές ιδιότητες, και ο μεταλλαγμένος δάκος, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει παραχθεί και μπορεί να είναι στιγμιότητα. Και επίσης τα σκευάσματα, τα χαρκούμε, τα οποία γίνονται εφαρμογές αυτή τη στιγμή και είναι στη θετική κατεύθυνση, είναι πιλωτικά και τα οποία θα πρέπει να μας απασχολήσουν το επόμενο διάστημα. Δυστυχώς, το Υπουργείο το ίδιο, περιορίζοντας και την περιφέρειά μας, είναι εγκλωβισμένη στα οικονομικά. Δεν μπαίνει στο θέμα της έρευνας και στο πώς θα λυθεί στο διηνεκές αυτό το τεράστιο θέμα που υπάρχει. Σας θυμίζω ότι από τις 4 φτάσαμε στα 6 στάδια διαγωνισμού και αυτή η πρακτική της τριετούς σύμβασης τουλάχιστον λύνει κάποια προβλήματα και θα έλεγα και στον αρμόδιο την Περιφερειάρχη, σε περιπτώσεις άγρων διαγωνισμών η τριετή σύμβαση ίσως να ήταν ένα κίνητρο για να προσελκύσει υποψήφιους αναλόγους. Κατά τη γνώμη μου πρέπει να υπάρξει καταρχήν σε επίπεδο εθνικό μία επαφή με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τα άλλα κράτη τα οποία μπορεί να έχουν άλλα χαρακτηριστικά, δηλαδή μια Ανταλουσία που έχει 40-45 βαθμούς δεν είναι προφανώς μαζί μας, αλλά έχουν άλλες περιοχές της Ισπανίας, Ιταλίας, για να υιοθετηθούν μέθοδοι όπως είπε το μεταλλαγμένο δάκο που είναι εκτός εφαρμογής. Υπάρχει σε απαγόρευση αυτή τη στιγμή. Επίσης πρέπει να υπάρξει η κοινή πολιτική που θα αφορά από το Υπουργείο, από την κυβέρνηση κεντρικά και θα αφορά όλες τις περιφέρειες και είναι στη θετική κατεύθυνση αυτές οι συμβάσεις που πάνε να γίνουν τώρα με την Κρήτη και τα ερευνητικά προγράμματα, τα οποία θα συμβάλλουν. Αλλά επιμένω ότι πρέπει να υπάρξει μια κοινή εθνική πολιτική πάνω σε όλα αυτά. Επομένως, η αλλαγή του τρόπου εκτέλεσης είναι εκ των ουκάνευ για να μπορέσει το διεκές να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, δεδομένου πραγματικά η προπολογισμή είναι πάρα πολύ μικρή. Τα ποστά θα λιγοστεύουν, όπως είπαμε, επομένως πρέπει να πάμε στα πιλωτικά και στην έρευνα. Και θα έλεγα ότι η Λέσβος και το Βόρειο Αιγαίο, αλλά ειδικά η Λέσβος, που έχει ένα τεράστιο ρόλο στην οικονομία της, η ΕΛΙΑ, δικαιούται να συμμετέχει σε όλα τα πιλωτικά προγράμματα για να χαραχθούν οι νέοι τρόποι που θα προσαρμοστούν στις νέες συνθήκες ελαιοκαλλιέργειας, στην κλιματική αλλαγή, όπως λέγαμε προηγούμενα, για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Αδαμίδη. Λοιπόν, η κυρία Αντωνέλη. Πρόεδρε, σου έχω ευχαριστώ κύριε... Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι η σημερινή συνεδρίαση, από ό,τι φαίνεται στον τίτλο της πρόσκλησης, είναι ενημέρωση. Γίνεται εκτάκτος
λόγω του ότι υπήρξαν διάφορα δημοσιεύματα ότι δεν έγινε σωστά η δακοκτονία ή αν θέλετε φήμες ή έπρεπε να γίνει νωρίτερα ή έτσι ή αλλιώς. Είχαμε μια εμπεριστατωμένη ενημέρωση και από τον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη, κυρία Γόμου, επειδή δεν αποσπώμε, χωρίς να το θέλω, όχι, εγώ με συγχωρείτε, λοιπόν, και από τον αρμόδιο από τον αντιπεριφερειάρχη και από τον Διευθυντή της Υπηρεσίας Αγροτικής Ανάπτυξης. Από ό,τι ακούστηκε, αποδείχτηκε ότι υπάρχει μία συνευθύνη σε ό,τι αφορά το θέμα της δακοκτονίας. Μία συνευθύνη η οποία προέρχεται από το Υπουργείο, περιλαμβάνει το Υπουργείο, την Περιφέρεια, τους Δήμους και βεβαίως και τους ελαιοκαλλιεργητές. Πάμε να δούμε ποια είναι η ευθύνη της Περιφέρειας και πώς σε αυτήν ανταποκρίθηκε ή δεν ανταποκρίθηκε. Η ευθύνη λοιπόν της Περιφέρειας, το πρώτο και σημαντικότερο, είναι ο προγραμματισμός της δακοκτονίας. Να γίνει εγκαίρος, προκειμένου να μην υπάρχουν θέματα με την δακοπροσβολή και τον πολλαπλασιασμό του δάκου. Αυτή η Περιφερειακή Αρχή είναι η πρώτη Περιφερειακή Αρχή που κάνει τριετή προγραμματισμό για τη δακοκτονία, ακριβώς γιατί έχει καταλάβει πόσο σημαντικός είναι ο προγραμματισμός στην πάταξη του δάκου. Επομένως λοιπόν, ήμασταν όχι μόνο συνεπείς στον προγραμματισμό και είχαμε στρατηγική, αλλά ήμασταν και αποτελεσματικοί. Η μελέτη λοιπόν σε ό,τι αφορά τη δακοκτονία, βάσει της οποίας και βγαίνει σε δημοπρασία ένα έργο. Τη μελέτη βεβαίως την επιστημονική την κάνει η Διεύθυνση Αγροτικής Ανάπτυξης και βγαίνει η δημοπρασία εγκαίρως ή μη εγκαίρως. Και βεβαίως έγινε μελέτη και βεβαίως εγκαίρως έγινε η δημοπράτηση. Ως προς τους αναδόχους θα συμφωνήσω με τον Νίκο το Μανάβη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή οι πολιτικές οι οποίες εφαρμόζονται τα τελευταία χρόνια είναι προκειμένου να ευνοούνται οι ιδιώτες στη δακοκτονία και βεβαίως αυτές τις πολιτικές είναι αποτέλεσμα της λειτουργίας της δημοκρατίας γιατί τις κυβερνήσεις τις εκλέγουν οι πολίτες. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να λέμε, κυρία Μανάβη, το πώς βέβαια τις εκλέγουν είναι ένα άλλο ζήτημα που δεν θα το μιλήσουμε τώρα. Μας έγινε μια ευθύνη, μια ενημέρωση σε σχέση με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, ποια ήταν τα θηλυκά της δακοκτονίας και το σύνολο του 2021 και ποια είναι το 2022. Εδώ λοιπόν μας έγινε μια ενημέρωση από τους τομεάρχες, οι οποίοι είναι επιστήμονες που προσλαμβάνονται. Και βεβαίως ακούστηκαν ότι δεν είναι έτσι, ότι είναι 40%, ότι είναι 50%. Άρα τι, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου λέει ψέματα? Άρα τι, οι τομεάρχες οι οποίες εγγράφως δίνουν τις καταστάσεις στη Διεύθυνση Αγροτικής Ανάπτυξης λένε ψέματα? Θα μου επιτρέψετε να πω ότι εγώ πιστεύω το Πανεπιστήμιο, πιστεύω τους τομεάρχες, όχι γιατί πιστεύω όπως πιστεύουμε στη θρησκεία, αλλά γιατί φέρουν την ευθύνη των λόγων τους και των υπογραφών τους. Σήμερα λοιπόν, είπε ποιος, αναφέρθηκε στον κύριο Δεϊλόγκο, ο κύριος Πιλάνης νομίζω, για ένα άρθρο που όντως είναι πολύ σημαντικό. Μεταξύ των άλλων, λέει και πράγματα που τα λέει σήμερα και η εφημερίδα «Τα Νέα της Λέσβου». Διψασμένα δέντρα περιμένουν τη βροχή που δεν έρχεται. Η ανομβρία είναι ένας από τους πολύ σημαντικούς παράγοντες της καρπόπτωσης. Δεν είμαι γεωπόνος, αλλά από ό,τι ξέρουμε από τη Διεύθυνση Γεωργικής Ανάπτυξης και από τον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη. Ξέχασα να πω ότι στην ευθύνη, με συγχωρείτε, είναι και η χρηματοδότηση. Είμαστε η πρώτη περιφερειακή αρχή που έχουμε δώσει 700.000 εξιδίων πόρων προκειμένου να παραχθεί όσο το δυνατόν σωστότερο αποτέλεσμα σε σχέση με τη δακοκτονία. Υποχρηματοδοτούμενοι χρόνο με το χρόνο,
κάθε χρόνο και χειρότερα και βεβαίως διεκδικούμε. Διεκδικούμε όμως θεσμικά. Έχουμε διαφορετική αντίληψη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με κάποιους συναδέλφους της αντιπολίτευσης που πολύ σωστά πράττουν και συμμετέχουν στα συλλαλητήρια παντού. Εδώ όμως η δημοκρατία και η θεσμική υπόσταση του καθενός μας δείχνουν και μας δίνουν πώς μπορούμε να διεκδικήσουμε. Ο αρμόδιος αντιπεριφερειάρχης το έχει κάνει επανειλημμένος και έχει συζητήσει για αυξήσεις τα ποσά αυτά. Την άλλη φορά να βγάζεις και δελτία τύπου μετά τις συναντήσεις σου και τι ζήτησες. Και βεβαίως η αρμόδια, συναρμόδια αντιπεριφερειάρχης με έγγραφά της, γιατί δεν θα είμαι ποτέ καλοδεχούμενη ως γνωστόν προς τα πάνω. Και φυσικά το ζήτημα αυτό το θίγει κάθε φορά ο Περιφερειάρχης. Το ότι ο Περιφερειάρχης θέλει να δώσει 900.000 για το βιολογικό ψεκασμό δεν σημαίνει ότι μπορεί. Βεβαίως και θα περικόψουμε από εδώ, από εκεί για να δούμε αν γίνεται. Αλλά έτσι διευκολύνουμε πάντα το κράτος που ποτέ δεν κάνει τίποτα. Άρα λοιπόν εμείς διεκδικούμε μέσα από τους θεσμικούς ρόλους που έχουμε. Και επειδή εδώ έπιασα τα νέα της Λέσβου και είδα ότι σήμερα έχει και κάτι δηλώσεις ενός επισκέπτη τηλεοαστέρα, ο οποίος το τελευταίο διάστημα μας επισκέπτεται γιατί θέλει να είναι υποψήφιος, και υπάρχει μια σοβαρή καταγγελία μιλώντας ουσιαστικά περί διαπλοκής του εργολάβου που έχει τη Δακοκτονία και της Περιφερειακής Αρχής, λέγοντας ότι αν κρατήθηκε η νόμιμη διαδικασία. Θέλω λοιπόν να ενημερώσω τους πάντες ότι αυτή η Περιφερειακή Αρχή έχει υποχρέωση, όχι μόνο γιατί είναι στην ΑΔΑΕ, όχι μόνο γιατί είναι στο Γενικό Μητρό της Κυβέρνησης, αλλά και γιατί έτσι θέλει να υπηρετεί την νομοθεσία. Οι δωρεές λοιπόν γίνονται αποδεκτές. Σε αυτά δε που λέει, ουσιαστικά καταγγέλει ότι δεν έγινε σωστά το αποτέλεσμα από τον εργολάβο η Δακοκτονία, προφανώς με συνεργάτες τους κυρίους και κυρίες που είναι τομεάρχες. Άρα λοιπόν εδώ κάποιοι δεν έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Εγώ αν ήμουν στη θέση και των τομεαρχών Δακοκτονίας αλλά και του εργολάβου, θα είχα μηνύσει τον κύριο αυτόν, λόγω του ότι δεν μπορεί να κατηγορεί στα πλαίσια της δημοκρατίας, δεν υιοθετείται η συκοφαντία και η λασπολογία. Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Είναι το άκρον άωτον της οχλοκρατίας. Και επειδή έγινε της μοδός τελευταίως οι λασπολόγοι βγαίνουν και λένε ό,τι τους κατέβει στο κεφάλι, θα πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει αυτή η κατηφόρα. Τελειώνω κύριε Πρόεδρε λέγοντας, υπήρξαν κάποιοι ομιλητές οι οποίοι νομίζω προσπάθησαν να βάλουν στη σωστή του βάση το πρόβλημα. Ένας από αυτούς ήταν και ο κύριος Αδαμίδης, ο οποίος μίλησε για αλλαγή και συνολική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ό,τι αφορά την ελαιοκαλλιέργεια, μίλησε για την ανάγκη εθνικής πολιτικής καινούριας για την ελαιοκαλλιέργεια και βεβαίως από εκεί και πέρα να μιλήσουμε και για την ευθύνη όλων ημών των ελαιοκαλλιεργητών, αγαπητέ Νίκο Μανάβη. Γιατί εσύ μπορεί να προσβάλλεσαι, γιατί βεβαίως είσαι συνεπής, δεν θα τα αμφισβητήσει κανείς για σένα, αλλά όπως ξέρεις, οι νεοέλληνες κατοικούμε και στη Λέσβον. Δεν κατοικούν μόνο στο Αθηναϊκό κράτος. Και βιολογική γεωργία, νέοι αγρότες, σοβαρολογείτε. Σε ένα νησί που ο πληθυσμός μέρα με τη μέρα φθήνει και είμαστε ένα νησί γερόντων, νομίζουμε ότι μπορούν να σώσουν οι νέοι αγρότες. Ποιοι, οι 5, οι 6, οι 8, οι 10. Σε ό,τι αφορά την διεύθυνση και τον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη και την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Εγώ κυρίες και κύριοι συνάδελφοι που παρακολουθώ τα τεκτενόμενα, τα πολιτικά και όχι τα κομματικά εδώ και 18 χρόνια, έχω να τους πω ότι πρέπει να είναι υπερήφανοι για τη δουλειά που κάνανε. Έγινε εγκαίρως το ότι υπάρχει και ένα πρόβλημα που είναι της τάξης αυτή που λέει το Πανεπιστήμιο και οι τομεάρχες. Είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα. Φέτος λειτουργήσαμε
καλύτερα από ποτέ και κύριε συνάδελφε, εγώ νομίζω ότι πρέπει να είστε υπερήφανος για την υπηρεσία στην οποία προείστασε. Σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε κύριε Αντωνέλη. Ο κύριος Καμπούρης και μετά ο κύριος Σταμούλος. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί λιγοστοί συνάδελφοι που έχουμε μείνει στην ενημερωτική συνάντηση, θα μπορούσα να παραιτηθώ του λόγου λέγοντας ότι έχω καλυφθεί πλήρως από την τελευταία τοποθέτηση της συναδέλφης Αντωνέλη. Ήταν αυτό ακριβώς το σκεπτικό που είχαμε στο μυαλό μου να ξεδιπλώσω και να παρουσιάσω στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Όμως επιτρέψτε μου για δύο λεπτά να πω τρεις σκέψεις. Η πρώτη είναι ότι η αξία αυτών των συμβουλίων καταδείχθηκε για μία ακόμη φορά και είναι προς τιμήν του Περιφερειάρχη αλλά και σένα κύριε Πρόεδρε που ανταποκριθήκατε αμέσως στην αίτηση του Γιώργη του Αμπαζή και κουβεντιάσαμε ένα τόσο σοβαρό θέμα ενημερωτικό στη σημερινή μας συνεδρίαση. Εγώ ως δάσκαλος που είμαι πήρα πάρα πολλά από τη σημερινή συνεδρίαση. Όμως ως πολιτικό πρόσωπο που υπηρετώ την αυτοδιοίκηση αρκετά χρόνια έχω να καταθέσω τα εξής τρία πράγματα. Πρώτον, καταρχήν δεν γνωρίζω κανέναν από τους δύο που θα αναφέρω και δεν έχω και κανένα συμφέρον από αυτούς τους δύο μιας και ζούμε σε διαφορετικά νησιά. Θέλω να συγχαρώ τον Αντιπεριφερειάρχη, ο οποίος δικηγόρος ον μου έχει δώσει κατ' επανάληψη την εντύπωση όταν συζητιούνται θέματα του αγροτικού τομέα, η γνώση και η εμπεριστατωμένη άποψη που έχει για τα ζητήματα αυτά. Αγαπητέ Παναγιώτη, εγώ δεν θέλω να σου χαϊδέψω τα μαλλιά, αλλά πραγματικά η σημερινή σου εισήγηση και η σημερινή σου τοποθέτηση έδωσε μία πλήρη πραγματική διάσταση των δεδομένων, των προβλημάτων, των αποτελεσμάτων αλλά και των μελλοντικών πρωτοβουλειών που μπορούμε να πάρουμε. Δεύτερον, όσες φορές έχω ακούσει τον κύριο Λαγουτάρη να τοποθετείται σε ζητήματα που αφορούν την αρμοδιότητά του, μου δίνει την αίσθηση της ευθύνης ενός υπηρεσιακού παράγοντα, ο οποίος κυριολεκτικά ξέρει πού πατά και πού βρίσκεται. Εξ αυτών των δύο λοιπόν σήμερα, αλλά οφείλω να ομολογήσω, ότι και αυτά τα οποία κατατέθηκαν σήμερα στο Περιφερειακό μας Συμβούλιο και από τους φορείς αλλά και από τις αντιπολιτεύσεις εμένα με βοήθησαν. Με βοήθησαν στο να δω ποιο μπορεί να είναι το τοπίο του αύριο και πώς μπορεί να κινηθεί η περιφέρεια αξιοποιώντας αυτά τα δεδομένα του χθες και του σήμερα και να καταλήξω στο συμπέρασμα όμως ότι η περιφέρεια Βορείου Αιγαίου όχι μόνο αδιαφόρησε αλλά κινήθηκε στη λογική της ευθύνης. Πέραν τούτου, αγαπητή Αναστασία, αναφέρθηκε σε ένα δημοσίευμα της ενδυνάμει αντιπολίτευσης. Αυτό το δημοσίευμα, Αναστασία μου, πρέπει να απαντηθεί. Βεβαίως, αυτούς που θίγει κατά την άποψή μου ενδεχομένως και πολύ σοβαρά ζητήματα, θα έλεγα ακόμα και την τιμή κάποιων, διότι δεν μπορώ να δεχθώ εγώ ότι μιλάει εδώ για μειωμένης δραστικής ικανότητας υλικό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Κλεψιά, έτσι το ερμηνεύω εγώ. Δεν μπορεί να μιλάει για περικοπή απαιτούμενων ημερών ξεκασμού. Εγώ άκουσα ότι το νομοθετικό πλαίσιο προβλέπει 26 μέρες, έτσι είναι αγαπητέ Αντιπεριφερειάρχη? Έτσι, έτσι ακριβώς. Εγώ όμως τα αφρίζω και βγάζω 32 ημέρες. Έτσι όπως παρουσιάστηκαν οι ξεκασμοί. Άρα λοιπόν εδώ μιλάμε για ευθείες κατηγορίες, μιλάμε για ψέματα που σκοπό έχουν να προσβάλλουν τους υπηρεσιακούς παράγοντες, τους εργαζόμενους στη δακοκτονία και κυρίως, επειδή διανύουμε προεκλογική περίοδο, να ψέξουν την Περιφερειακή Αρχή. Αυτά εμείς ως άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, γιατί δεν είμαστε άνθρωποι των μίντια, οφείλουμε να προστατέψουμε τις θεσμικές λειτουργίες και θα πρέπει ως Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, κύριε Πρόεδρε, και ως
συνολικό περιφερειακό όργανο να δώσουμε απαντήσεις, είτε εμείς είτε ο Περιφερειάρχης. Γιατί αυτά που διάβασα εγώ, ο απλός δάσκαλος, σε αυτό το καταγγελτικό σημείωμα της εν δυνάμει, επαναλαμβάνω για δεύτερη φορά, αντιπολίτευσης, μου δημιουργεί τεράστιους προβληματισμούς για το πώς θα κινηθούν στο επόμενο της προεκλογικής περίοδου. Και επειδή εμείς οφείλουμε να προστατέψουμε τις θεσμικές λειτουργίες, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να απαντήσουμε ξεκάθαρα. Και κλείνω με το εξής. Λέχθηκαν πάρα πολλά και δεν νομίζω ότι ανακαλύπτω την Πυρίτιδα ή την Αμερική. Έχω την εντύπωση, αγαπητές συνάδελφοι, αντιπεριφερειάρχη κύριε Κουφέλο, ότι θα μπορούσαμε να εξετάσουμε, και να εξετάσετε κυρίως εσείς, την οργάνωση μιας ημερίδας, επιστημονικής διημερίδας, που θα ασχοληθεί αποκλειστικά με αυτό το θέμα και που θα μας βοηθούσε ίσως να καταλήξουμε και σε 2-3 πράγματα τα οποία θα κουμπώνουν με το πλαίσιο το κανονιστικό που υπάρχει και λειτουργούμε, γιατί μην γελιόμαστε, όλοι θέλουμε τις προσλήψεις, όλοι θέλουμε την ενίσχυση του προσωπικού, αλλά υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο μέσα από το οποίο διεξάγεται η δακοκτονία, για παράδειγμα. Μήπως λοιπόν μέσα από μια οργάνωση μιας τέτοιας επιστημονικής ημερίδας ή διημερίδας καταφέρουμε να καταλήξουμε σε 2-3 πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν στο πώς μπορούμε να τα διεκδικήσουμε μέσα από μια επιστημονική τεκμηρίωση, αλλά και ως αποτέλεσμα της καθημερινότητας που βιώνουν οι παραγωγοί του ελαιολάδου. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ και εύχομαι η σημερινή ενημερωτική συνάντηση να στείλει μηνύματα και απαντήσεις σε κάθε κατεύθυνση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Καμπούρη. Και ο κύριος Σταμούλος από την Ικαρία. Κύριε Πρόεδρε, και εγώ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ποιος ήταν ο άλλος? Κληθήκαμε σήμερα να συζητήσουμε με βάση και την πρόσκληση την ενημέρωση σχετικά με το θέμα της δακοκτονίας. Θα έλεγε κανείς καλό χρήσιμο, αν και κατά την ταπεινή μου γνώμη η περίοδος αυτή δεν ήταν για να συζητηθεί αυτό το θέμα, είναι εν εξελίξη, παρόλα αυτά καλό δεχούμε. Όμως η εισηγητική τοποθέτηση εμένα προσωπικά έτσι μου προκάλεσε πολλές απορίες και με έναν τρόπο θα έλεγα που δεν δήλωνε από την πλευρά της περιφέρειας, της διοίκησης, μια ταπεινότητα, μια πραγματικότητα των γεγονών. Ρώτησα, γιατί έτσι αισθάνθηκα εκείνη τη στιγμή ότι μάλλον εγώ δεν είμαι στο χώρο, λέω, κάτι άλλο συμβαίνει, αν αυτά που είπε ο εισηγητής αφορούν όλη την περιφέρειά μας ή επιλεκτικά κάθε νησιά. Η απάντηση που πήρα πια ήταν ότι ήμουν ήρωνας. Γιατί ήμουν ήρωνας? Δεν το κατάλαβα ειλικρινά, δεν με χαρακτηρίζει. Για αυτό το πράγμα δεν ειρωνεύουμε ποτέ, η ερώτηση η οποία είναι αναπάντητη. Αν ισχύουν αυτά για το Βόρειο Αιγαίο. Και βεβαίως εμέσως παρακάτω απαντήθηκε, γιατί ο ίδιος ο εισηγητής μου είπε ότι οι Ικαριώτες δεν έχουν εργολάβο. Άρα λοιπόν κάτι δεν έγινε στην Ικαρία και τη Σφούρνη. Θα μπορούσε λοιπόν να απαντηθεί, εγώ θα έλεγα, θα προχωρούσα και λίγο παραπέρα με όσα άλλα ακούστηκαν μέχρι τώρα, ότι όφιλε η περιφερειακή αρχή στα νησιά, δεν μπορώ να τοποθετηθώ για τα υπόλοιπα, αλλά στα νησιά της Ικαρίας και των Φούρνων, μία συγγνώμη για αυτό που δεν έγινε. Αντί του απαξιωτικού, θα τολμήσω να πω αυτή τη λέξη, τρόπου συζήτησης από τη μεριά του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη και, πώς να το πω, στιγμές που δήλωναν αυτό το πράγμα. Πού είναι οι Καριώτες, τι έκαναν οι προηγούμενοι. Να σας πω, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, ότι οι Καριώτες, αν ανοίξετε το συρτάρι, γιατί όπως όλοι συνηθίσουμε να λέμε ότι και η περιφέρεια και η Δήμη έχουν συνέχεια, θα βρείτε προτάσεις, δεκάδες, σε έγγραφα, κάντε το σας παρακαλώ αυτό, για να δείτε πού είναι οι Καριώτες. Αν έχουμε γνώμη, αν την έχουμε εκφράσει, αν ζητήσαμε και αν απαντήθηκαν ποτέ ή αν ελήφθηκαν ποτέ υπόψη. Τι άλλο θα πρέπει να κάνουμε? Εργολάβοι δεν μπορούμε να γίνουμε. Και φυσικά δεν συμφωνούμε και με αυτό το περιβόητο μοντέλο του εργολάβου. Εν τέλει. Αλλά θα έλεγα το εξής τώρα. Δεν πήγε καλά ο διαγωνισμός. Μετά τι?
Μετά τι γίνεται αντιπεριφερειάρχα, τι έπρεπε να γίνει εκείνη την ώρα λοιπόν, αντί να συνεδριάζουμε τώρα τον 10ο μήνα, εάν η διοίκηση δεν ήθελε να λάβει την ευθύνη να τον να αναθέσει, δεν ξέρω τι θα έκανε, να έκανε εκείνη την ώρα λοιπόν το επόμενο βήμα. Ποιο είναι, πριν από 5 μέρες, κρατήστε το αυτό που σας λέω, άντε να είναι 6 μέρες, όσο και να ακούγεται αστείο συνέβη, στην Ικαρία τοποθετούν καρπαγίδες. Λέτε ότι γίνεται απολογισμός με 4% ελαιόπτωση. Ειλικρινά θα χρειαζόταν απολογισμός, έστω και αν επικαλείστε το Υπουργείο και τους τομεάρχες, που εγώ δεν διαφωνώ με κανένα. Αλλά όμως είμαι εδώ, έχω διεύθυνση, έχω τηλέφωνο. Όποιος θέλει, και δεν πιστεύω ότι ο Υπουργός έβγαλε αυτό το νούμερο, να έρθει να πάμε να δούμε πόσο είναι η ελαιόπτωση στην Γαλλία. Για να μην πω εγώ νούμερα, γιατί δεν είμαι καν ειδικός. Πάντως όχι 4, ούτε 14, πάνω από 104. Στις ΑΕΓΕΣ, να το διευκρινίσω αυτό, τις καριώτικες ΑΕΓΕΣ. Την ΑΕΓΙΑ του νησιού, την παραδοσιακή ΑΕΓΙΑ. Στις κριτικές, όπως λέμε εμείς εδώ, τις ψηλές ΑΕΓΕΣ, πραγματικά γίνεται καλύτερα τα πράγματα. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα. Αυτή είναι η κατάσταση. Οι προτάσεις λοιπόν υπάρχουν, αλλά εγώ θα έλεγα ακόμα κάτι. Να δεσμεύσω και τους συναδέλφους, που δεν ξέρω πόσοι είναι και αν έχουν μείνει. Θα μπορούσατε, αν θέλατε, προτάσεις για την επόμενη φορά, πραγματικά σαν λαϊκή συσπήρωση, να δεσμευτούμε να σας φέρουμε και προτάσεις για το ποια είναι η γνώμη μας για το παραπέρα. Αλλά σας λέω, μπορείτε να το βρείτε αυτό στα συρτάρια, πάρα πολλές ό,τι αφορά το νησί της Ικαρίας και τον Δήμο τα προηγούμενα χρόνια. Να δεχτώ ότι ο Πυρηνοτρίτης μαζί με την Ανοβρία συνέβαλαν αρνητικά. Αλλά συνάδελφοι, δεν μπορούμε να βρούμε ούτε μία ελιά για να κάνουμε βρόσιμες όπως λέμε για το σπίτι μας. Δεν υπάρχουν στην Ικαρία μεγάλες ελιές. Λοιπόν, για να μην μακρηγορήσω κι εγώ, θα μπορούσαν πραγματικά να αξιοποιηθούν και τα ελαιοτριβεία στην Ικαρία, ή ελαιοτριβείς μάλλον, σε μία άλλη χρονιά πριν από αυτή την περιφερειακή αρχή, που υπήρχε ανάλογο πρόβλημα ή περίπου το ίδιο, μου είχαν προτείνει να δοθεί φάρμακο και εκείνοι, χωρίς να πληρωθούν, να ηγηθούν αυτής της προσπάθειας να γίνει. Φυσικά τότε η απάντηση που πήραμε ήταν ότι δεν μπορεί να παραχωρηθεί φάρμακο πέραν των υπηρεσιών και του εργολάβου. Εμείς λοιπόν με αυτό το πράγμα δεν μπορέσαμε να βρούμε άκρια και δεν έχουμε δει. Λοιπόν, δεν θέλω να μακρηγορήσω άλλο, πιστεύω ότι είμαστε όλοι κουρασμένοι και θα ήθελα, λέω και πάλι, να το ξαναδούμε και να δούμε αν φυσικά φέτος δεν προλαβαίνει να γίνει κάτι άλλο, αλλά θα πρέπει, νομίζω αυτό που είπα πριν, συνεχίζω να το πιστεύω, όφιλη η περιφερειακή αρχή να ζητήσει συγγνώμη αντί να μας κουνάει το δάκρυ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Φιλιππής και νομίζω ότι κλείνουμε. Ναι, σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καλή αυτή η ενημερωτική συζήτηση που έγινε στο Περιφερειακό Συμβούλιο έστω και αυτή την εποχή. Αυτό και αν και πόσο επιχειρήθηκε από πολλούς ομιλητές να πεταχτεί η μπάλα στην κερκίδα, όπως λέμε λαϊκά, δηλαδή να ρίξουμε τον μπαλάκι και τις ευθύνες στους ελαιοκαλλιεργητές, στους κοινοτάρχες και αλλού. Ενώ υπάρχουν πραγματικά προβλήματα που συζητούνται εδώ και 20 χρόνια στα περιφερειακά συμβούλια και στις νομαρχίες και λύση δεν έχει βρεθεί. Η λύση υπάρχει. Η λύση υπάρχει και δεν είναι άλλη από αυτή το να στελεχωθούν οι υπηρεσίες της περιφέρειας με επιστήμονες, με γεωπόνους, με εργάτες και με δικά της μέσα η περιφέρεια να κάνει αυτό το έργο. Διότι οι εργολάβοι και ο κάθε εργολάβος δεν έρχονται και δεν δίνουν προσφορές έτσι για την ψυχή κάποιον, έρχονται για να οικονομήσουν, για να κερδίσουν. Λοιπόν, και κάποιες συμβάσεις και όλες αυτές οι συμβάσεις των εργολάβων, όπως που απαντήθηκε κιόλας στο ερώτημά μου, ανεξέλεγκτες, ούτε το πόσο αριθμό εργαζομένων θα χρησιμοποιήσουν, ούτε το τι εργατοώρες, και βέβαια εδώ δεν τηρείται και η εργατική νομοθεσία σε ό,τι έχει σχέση με τον κατώτερο μισθό και με τα μεροκάματα, από ό,τι ακούστηκε. Δηλαδή, εργολαβίες, απέρτα, χωρίς κανένα απολύτως έλεγχο. Ελπίζουμε
το επόμενο διάστημα και να μην είναι πολύ μακριά αυτό, να ξαναγίνει συζήτηση για το συγκεκριμένο θέμα και να πάρθουν αποφάσεις από αυτό το όργανο εδώ πέρα για διεκδικήσεις προς την κυβέρνηση. Δεν μπορεί να λέμε ότι τηρούμε το θεσμικό πλαίσιο, ότι τηρούμε τους νόμους και δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Και τα θεσμικά πλαίσια αλλάζουν και οι νόμοι αλλάζουν αρκεί να υπάρχουν διεκδικήσεις. Και να μην καθόμαστε έτσι, να δεχόμαστε την οποιαδήποτε εφαρμογή του νόμου, να την πραγματοποιούμε, χωρίς αυτή βέβαια να πατάει κάπου. Αναφερθήκατε σε διάφορα δημοσιεύματα που σας καταγγέλνουν, σας λένε ότι τα φάρμακα δεν ήταν σωστά ή ότι τέλος πάντων να το πω έτσι γενικά και χοντροκομμένα, ότι ήταν αραιωμένα ή ότι ψάχνετε ακόμη και με νερό. Μα δίνεται η περιφέρεια, η πλειοψηφία της περιφέρειας, τόπο να πιαστούν και να γίνουν τέτοιου είδους δημοσιεύματα. Όταν φτάνουμε τέλος του 22, τέλος της χρονιάς και της περίοδου της δικοκτονίας και να λέμε, ότι να λέμε την πραγματικότητα, ότι δεν έχουν φτάσει ακόμη τα φάρμακα του 22. Και ότι κάναμε δουλειά με τα περισσεύματα, με τα αποθέματα, αν θέλετε, από άλλες περιοχές. Εσείς οι ίδιοι δίνετε τέτοιου είδους δικαιώματα για τέτοιου είδους δημοσιεύματα και βεβαίως μπορεί να αμφισβητήσει δηλαδή οποιοςδήποτε, όχι τα δημοσιεύματα, εσάς τους ίδιους. Από τη στιγμή που τα φάρμακα δεν έχουν φτάσει ακόμη. Από τη στιγμή που λέμε ότι καθυστέρησε ο ψεκασμός, γιατί ήταν άγωνος ο διαγωνισμός ή άγωνοι κάποιοι διαγωνισμοί. Λοιπόν, να ξαναγίνει συζήτηση, να πάρθουν αποφάσεις και να μην παίζουμε με ένα τέτοιο προϊόν που για το Βόρειο Αιγαίο αποτελεί ίσως και το κύριο και για το νησί της Λέσβου, αλλά και για όλα τα υπόλοιπα νησιά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι ήταν μια πολύ καλή συζήτηση. Ευχαριστούμε και τον κύριο Λαγουτάρη που εργάστηκε για να κάνει αυτή την παρουσίαση και τον κύριο Κουφέλο και να κλείσει δύο λεπτά. Είδα τώρα ότι είναι ο κύριος Πιλάνης εδώ και θέλω να απαντήσω σε δύο πράγματα. Λοιπόν, καταρχάς η Κρήτη όντως είχε πάρει χρήματα, αλλά δεν είχε πάρει φέτος. Φέτος είχαν απόθεμα, τώρα μίλησα με τον κύριο Χνάρη, ο οποίος δεν μπήκε σε αυτή τη θητεία ως αντιπεριφερειάρχης αγροτικής ανάπτυξης, καθότι θα κατεβεί ως υποψήφιος βουλευτής. Είναι πρόεδρος αγροδιατροφικής, μίλησα μαζί του, μου λέει, είχαμε πάρει τις προηγούμενες χρονιές, είχαμε απόθεμα, είχαμε κάναμε πέντε διαβροχές, λόγω του αποθέματος που έχουμε. Επίσης μου είπε στην Κρήτη ότι ψεκάζουν οι ιδιώτες. Σε αυτό, γιατί σε είδα, Νίκο, ότι εξοργίστηκες ότι κατηγορούμε εμείς τους ελαιοκτηματίες, ή τέλος πάντων τους αγρότες. Απλά θέλω να δηλώσω, ή δεν ήθελα να το δηλώσω τώρα ενώπιον όλων, και εγώ αγρότης είμαι. Και εγώ ξέρω και πάω και ραβδίζω, και επειδή ξέρω πώς βγαίνει το λάδι, δεν τα λέω έτσι, και το δικό μου το χωράφι δεν περίμενα να έρθει η Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας συγκεκριμένα εκεί που βρίσκεται για να μου το κάνει. Πήρα μόνος μου το σκευάσματα και πήγα και ράτσα. Πλήρωσα, ήμουνα και εγώ μέσα με το αγροτικό κανονικά και πήγαμε και ψεκάσαμε. Αν θες να προστατεύσεις τον ελαιόκαρπό σου. Το ίδιο πιστεύω κάνεις και εσύ ως σωστός αγρότης. Έτσι. Απλά δεν είναι όλα τα δάχτυλα ίδια και δεν βλέπουμε όλους τους αγρότες να δουλεύουν σωστά. Λοιπόν, και αυτό που είπε και η κυρία Γόμου έχει δίκιο, και στην Πελοπόννησο γίνεται αυτό που η μητέρα μου είναι από την Καλαμάτα. Δίνουμε χρήματα έξτρα πέρα από αυτό που κάνει η περιφέρεια και ψεκάζουν κάτω που είναι ο υπεύθυνος του κτήματος, αυτός που το έχει νοικιάσει σε περίπτωση, και του ψεκάζει. Λοιπόν, άρα μην εξοργίζεστε τόσο πολύ και γι' αυτό το λέω και γιατί το έχετε αυτό η αριστερή, ότι εσείς είστε αυτοί που ρασπίζετε τα συμφέροντα. Είναι πάρα πολύ παραγωγή ανεξάρτητα από πολιτικές θέσεις που κάνουν πολύ καλή δουλειά. Εγώ δεν είναι λίγοι, δεν είναι η μειοψηφία, είναι οι πολλοί. Οι πολλοί που κάνουν καλή δουλειά, μπακάρι, το χαίρο να χαιρόμαστε. Άρα μην έρχονται και λένε εδώ πέρα ότι δεν γίνεται. Λοιπόν. Λέτε μερικά πράγματα τα οποία είναι αντιφατικά. Λοιπόν, και κάτι για να το κλείσω αυτό το πράγμα. Μην παρουσιάζετε μόνο εσείς οι αριστεροί ότι διατρανώνετε το δικαίωμα του αγρότη, του κτηνοτρόφου και του αλλιέα. Είμαστε και εμείς μέσα από εκεί. Από εκεί προερχόμαστε εμείς. Από εκεί προερχόμαστε. Εμένα όλη η γενιά μου είναι κτηνοτρόφοι.
Έτσι, δεν το παίζω ότι ήρθα από τις Βερσαλίες, ούτε κατέβηκα από τις Βρυξέλλες και ήρθα εδώ μέσα. Έτσι. Λοιπόν, μην τα λέτε έτσι. Και έχουμε και εγώ, γιατί και εγώ έχω εκατοστρέμματα λιοκτήματα και βλέπω ότι υπάρχει πτώση. Αλλά δεν οφείλεται εκεί. Θα πάω να σου φέρω ένα κουβά ολόκληρο, ο οποίος είναι πράσινες, χωρίς δάκο, γιατί είναι βιολογικές δικές μου ελιές, και είναι σταφίδες. Και έχουν πέσει λόγω της ανοβρίας. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν αποποιούμαστε ποτέ τις ευθύνες. Απλά, θα σου πω κάτι. Και θα πω σε όλους κάτι. Είπανε και οι δύο οι συνάδελφοι, και ο κύριος, και η κυρία Αντωνέλη και ο κύριος Καμπούρης. Το ευχαριστώ. Δεν είναι σε μένα το ευχαριστώ. Ευχαριστώ είναι σε όλα αυτά τα παιδιά, από το Διευθυντή Δακοκτονίας, τους επόπτες, τους τομεάρχες, τους απλούς γεωπόνους που βγαίνουν έξω και πάνε και βλέπουν και παρατηρούν και γυρίζουν, γιατί πραγματικά γυρίζουν. Και αν ο κύριος Σπυλάνης λέει ότι δεν έχουμε κανένα σχέδιο, όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι μόνο η τριετία που κάναμε. Και δεν είναι πανάκια η τριετία, το είδαμε στοιχείο. Είναι το γεγονός ότι πήγαμε και κάτσαμε και μιλήσαμε και είμαστε έξω με τους ελαιοπαραγωγούς και μιλάμε και βλέπουμε πού είναι τα προβλήματα. Αλλάξαμε πρόσωπα, αλλάξαμε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά δυσκολεύανε την εργασία μας στη δακοκτονία. Βάλαμε τις νέες τεχνολογίες και τις εφαρμόσαμε. Δεν κινούμαστε χωρίς σχέδιο. Και προσπαθούμε και εναγωνίως πηγαίνουμε. Δεν πηγαίνουμε επειδή είναι η κάμερα ή επειδή είναι κάποιος άλλος και θέλουμε να πάμε να λέμε το τι λέμε στον κάθε υπουργό και τι παρακαλούμε. Μπορώ να σας απαριθμίσω τις όσες φορές έχω πάει. Επί Βορύδη, επί Λιβανού, επί Γιοργαντά και το τι έχουμε θέσει. Με συγκεκριμένες προτάσεις. Κάτι ακόμα. Γιατί είπαμε πολλά για το θέμα του αυτό ότι πρέπει να περάσει την περιφέρεια και σε αυτά. Γνωρίζετε και το ξέρετε πολύ καλά. Ζούμε σε ένα ευνομούμενο κράτος που έχει θεσπίσει κάποιους νόμους και κάποιους κανόνες. Εμείς δεν είμαστε ιδιώτες για να τους παραβούμε και να κάνουμε τα δικά μας. Είμαστε περιφέρεια. Τι λέει λοιπόν 44-12 του 2016, το οποίο, όπως είπε και ο κύριος Νικολάου, έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση, είναι περί δημοσίων συμβάσεων, έχει συγκεκριμένες νομικούς όρους. Πρέπει να κάνεις διεθνή σύμβαση, να έρθουν να χτυπήσουν εργολάβη. Δεν μπορούμε να πάμε σαν περιφέρεια να το κάνουμε μόνοι μας. Αυτή είναι η απάντηση του κύριου Σταμούλου. Και συνεχίζει να είναι ειρωνικός, γιατί νομίζω ότι είναι και αυτό το πράγμα το θεωρώ προσωπικό πλέον, να με θεωρεί ότι είμαι τόσο χαζός να μην καταλάβω τότε που βρίσκεται. Γιατί μπορούσε να διατυπώσει και να πει γιατί εδώ πέρα στην Ικαρία δεν έγινε. Αλλά ο κύριος Σταμούλος έπρεπε να πάει να ρωτήσει στην Ικαρία το τι συμβαίνει. Γιατί δεν είπε ο κύριος Σταμούλος ότι πέρσι πήραν τις καραμπίνες και τους κυνηγούσαν τους γεωπόνους. Δεν τα λέει αυτά. Αλλά φταίμε εμείς οι κακοί της περιφέρειας που τα αφήσαμε και τι έγινε κτλ. Συζητήσαμε τον κύριο Κατσικογιάννη. Κάναμε συνεχείς συνεδριάσεις. Και υπάρχουν μαρτυρίες γι' αυτό. Το τι μπορούμε να κάνουμε και πώς θα το κάνουμε. Και τελικά ξέρετε τι έχει καταλήξει. Γιατί και εκεί πέρα δεν πήγαν γι' όπου είναι να αναλάβουν τομεάρχες. Μία κοπέλα είναι η οποία γυρίζει και όπου ζητήσει κάποιος ιδιώτης πηγαίνει και του φέρει τα φάρμακα και κάθεται από πάνω και βλέπει πώς ψεκάζει. Αυτό γίνεται στην Ικαρία. Μην τα παρουσιάζει ο κύριος, πώς το λένε, Σταμούλος, ότι όλα είναι τα κακώς κείμενα και για το κράτος που λένε πάρα πολύ. Τα χρήματα αυτά που έρχονται από το κράτος, που είναι περίπου 2 εκατομμύρια το χρόνο, από πού έρχονται, δεν έρχονται από το κράτος. Νομίζετε ότι πληρώνουμε εμείς σε ελαιοπαραγωγή κάτι? Πόσο είναι στον τόνο? 30 λεπτά. 30 λεπτά στο κιλό, πόσο είναι, 0,03 είναι στο κιλό, πόσο είναι στον τόνο? 30 ευρώ. 30 ευρώ για να ψεκάσεις ένα κτήμα το οποίο παράγει πόσο? Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μην τα παρουσιάζουμε όλα ότι γίνεται έτσι. Και αυτό που είπε, θα μείνω σε αυτό που, στον άνθρωπο το οποίος ζει μέσα και είναι 15 χρόνια στην Βιβίτη δίπλα, που την οποία την ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στον τομέα της και την ξεχωρίζω μέσα σε όλους τους άλλους τομεάρχες, όχι ότι όλα τα άλλα παιδιά δεν κάνουν, αλλά παρόλο που είναι ξένη και ήρθε εδώ πέρα και μένει στη Μυτιλίνη, κάθε και προσπαθεί πραγματικά. Αυτή ήταν η οποία ήρθε και γύρισε μέσα το Μάιο και μου είπε δεν κάνεις τίποτα για την περιφερειάρχα για το θέμα των φαρμάκων. Και της λέω έχει στείλει ήδη, ο Γιώργος είναι εδώ πέρα μάρτυρα, θα πει, έχει στείλει ο Γιώργος, έχει μιλήσει κάτω με το αντίστοιχο τμήμα της φυτοπροστασίας, θα φέρουμε τέτοιο φάρμακα. Αγωνία. Αγωνία. Απρέπει να κάτσουμε όπως κάθονται οι Κρήτες, όπως κάθονται οι Πελοποννήσοι, ομονοούν. Και ναι, πολύ σωστά το λέει ο κ. Σπυλάνης. Να κάτσουμε και να βγάλουμε ένα σχέδιο. Γίνει υλοποιήσιμο. Όχι να κάνουμε αφορισμούς, να κάνουμε διαδηλώσεις, συλλαλητήρια. Αυτά κάποτε ήτανε. Πέρασε, ήταν ωραία, τώρα είμαστε επί του πρακτέου. Πλέον η κοινωνία μας έχει εξελιχθεί. Και δεν τα ακούει ούτε να ήταν εδώ ο κ. Κόμος, γιατί το έχω πει προσωπικά. Και του κ. Μαμολή, γιατί επιμένω σε αυτό το πράγμα. Απλά ήταν η κάμερα μπροστά και σχολόνα και χαθόνα και μου έκανε εδώ πέρα τον τέτοιον.
τον πρόεδρο που προστατεύει τα προβλήματα των αγροτών του. Ενώ εμείς δεν του δίνουμε σημασία. Με το που έφερε τις ελιές καμένες που ήταν, κατευθείαν μίλησε με το Πενάκιο Φυταποθαλογικό Ινστιτούτο, τις αποστήλαμε και τελικά μας έδωσαν το Ινστιτούτο Ελιάς και Υποτροπικών Φυτών από κάτω από τα Χανιά την απάντηση, αλλά και ο ίδιος ο γεωπόνος γυρίζει και του λέει αυτά τα πράγματα είναι γλιοσπόρια. Δεν έχει καμία σχέση με τον δάκο. Πώς να τεκμηριώσουμε αυτή τη στιγμή όταν παντού υπάρχει ανοβρία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και οτιδήποτε η πρόταση είναι, απευθύνομαι στον κύριο Σπυλάνη, γιατί αυτό το πω όμως, έτσι. Μην νομίζετε ότι γίνεται πρόταση για κανέναν άλλο σκοπό, που μου γράφετε κάτι από κάτω, περί συνεργασίας. Εγώ σας είμαι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, πάντοτε ανοιχτό το γραφείο μου, να έρθετε να καταθέσετε τις υγιείς προτάσεις και από πλευράς του Νίκου του Μανάβη, αλλά και από την Λαϊκή Συσπήρωση. Είμαι πάντα ανοιχτός για να ακούσω ό,τι μπορούμε να πάμε να το πούμε. Και τώρα που ήμουν πάνω στο Παρίσι, στην έκθεση της ΙΑΛ, με τον κύριο Γεωργαντά, αυτό το πράγμα συζητούσα. Τι θα γίνει με την τριετή αυτή ακαρπία την οποία έχει το νησί μας και δεν μπορεί να αποζημιωθούν. Και πότε θα δώσουν τα χρήματα. Δεν αφήνω κάτι.